Αύριο έχει προγραμματιστεί 24ωρη πανελλαδική απεργία, επ' ευκαιρία το ότι ήταν να συζητηθεί η ακύρωση νομιμότητας του μνημονίου. Το μνημόσυνο δηλαδή που έχουν κάνει σε όλους τους Έλληνες, μας έχουν κυδεύσει, θα μας κάναν τα 40, αλλά τέλος πάντων αυτοί δεν παίρνουν χαμπάρι με τίποτα. Δίνουν του και Άγιος ο Θεός για αυτούς. Δώσ' τους και πάρ' τους και το κεφάλι, δεν καταλαβαίνουν Χριστό. Θα δούμε που θα βγει όμως. Αύριο είχαν πει, θα το συζητούσαν, όχι είχαν πει, είχε οριστεί. Τελικά δεν κατέθεσε προτάσεις στο ελληνικό δημόσιο και μάλλον δεν θα συζητηθεί. Επ' ευκαιρία είχαμε και σαν αίτημα το μισθολόγιο το οποίο συζητείται. Εκεί πάλι ετοιμάζουν δεύτερη κηδεία για τους μισθωτούς, αφού έχουν κάνει του κόσμου τις περικοπές, θέλουν να μας φτάσουν στο υπό το 0. Είμαστε στο 0, μας πάνε υπό το 0. Δεν πειράζει, η ζωή να έχουν τα παλικάρια, καλά να περνάνε, έχουν να τρώνε. Είδαμε και τα πόθεν έσχε τους, δεν υπολογίζουν τίποτα. Βέβαια δεν μας κυβερνούν αυτοί, το δουν του. Έλληνες είναι όμως και έχουν παιδιά. Τα παιδιά τους πώς θα μεγαλώσουν, το έχουν σκεφτεί αυτό? Μάλλον δεν τους ενδιαφέρει. Εκτός και αν έχουν εξασφαλίσει και για αυτούς. Κοιτάξτε, εξαρτάται κατά κλάδο. Εάν πάρουμε δηλαδή στο δικό μας κλάδο είναι από 200 έως 400 ευρώ το μήνα. Και υπολογίζουν να πέσει ακόμα. Δηλαδή από ό,τι έχουμε εκτιμήσεις, το νέο ενιαίο μισθολόγιο θα κυμαίνεται από 800 μέχρι 1200 ευρώ το ανώτερο. Αυτές είναι οι πρώτες πληροφορίες που έχουμε. Ζωή σε εμάς.